Καλημέρα μαστόρια μου. Λοιπόν, σήμερα ανακαλύψαμε το πρώτο φως ασφαλείας που είναι ασύρματο. Δεν χρειάζεται καθόλου ρεύμα. Μα καθόλου ρεύμα. Και αν δεν πιστεύετε, περιμένετε. Και να το ωραίο, διζαϊνάτο. Έτσι. Εδώ το κοπτάκι του ανάβει πιο έντονα, πιο χαμηλά. Αλλά το μυστικό ποιο είναι? Για να δούμε λίγο πέρα κάτω. Τι γίνεται? Εσύ. Βλέπει που δεν κάνει καλώδιο. Εγώ δυσκολεύομαι. Δεν έχει κάνει καλώδιο. Άρα αυτό καταλαβαίνει από μόνο του όταν πέφτει το ρεύμα για ανάβει, Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Έτσι. Δεν το βάζουμε γιατί βγήκε μια υποχρέωση από το κράτος στα Airbnb να έχει ένα φωτιστικό ασφαλείας και να ανοιχνευτεί καπνού μόνο για να υπάρχουν, αλλά και να λειτουργούν. Έτσι. Αυτά. Σοβαρευτείτε. Να είστε καλά.